Χαιρέτα. Καλά. Λοιπόν, βγάλει λίγο ένα λόγο για το νέο Παλαμά. Για τον Παλαμά που θες να καταφέρεις να τον φτιάξεις καλόν. Εσύ. Εμένα τι θες να κάνεις. Εγώ τίποτα. Ποιος. Δεν βγάζεις ένα λόγο έτσι να μας πεις τι θα κάνεις. Ναι, να γαμίσεις όλοι. Πες κι άλλα. Μη φεύγεις, πες κι άλλα. Ο λαός σου χρειάζεται, ο λαός σου εδώ. Πες μας κι άλλα. Τι άλλο θα μας φέρεις. Θα μας φέρεις πουτάνες που λες. Πουτάνες που λες. Τι θα γίνει. Αγαμάμε και προβατίνα, να αγαμάμε και κανένα προβατίνα. Και προβατίνα σουμνή. Τι άλλο. Κουρδέλα θα ανοίξουμε όλα. Βέβαια. Λεφτά έχει. Λεφτά έχουμε, ναι. Τώρα δεν έχουμε. Τα έχω κοιμάσει στο μαγαζί. Ναι. Θα σου πεις λεφτά, μαλάκα, δεν έχω. Πόσα λεφτά θες. Λεφτά έχεις και ποτέ να μας δώσεις κάτι. Δεν Δεν έχεις τι μου που σε γίνει σюда. Εγώ, γαμάω. Γαμάω στο προβατίνα. Προβατίνα. Πού βάλω. Για βγάλα ξυλί. Να, και πες κοιτάξεις. Έτσι. Γιώργο. Αμάξι. Κάτσε. Μέλαξε λίγο. Πώς γάμε, όταν γαμάς την προβατίνα πώς κάνει. Μιλάει. Πολύ. Λάω.